Και ενώ το διαδημοτικό έργο της αποχέτευσης του Δήμου Ρεθύμνου, Αρκαδίου και Νικηφόρου Φωκά έχει διακοπεί, ο Υφυπουργός Οικονομικών σήμερα δήλωσε πως η χρηματοδότησή του θα συνεχιστεί κανονικά. Παρά το γεγονός ότι υπήρξαν πάρα πολλές δυσκολίες, η κυβέρνηση το ενέταξε στο εθνικό σκέλος, χρηματοδοτείται όπως και των ορεινών όγκων από εθνικούς πόρους. Είναι της τάξεως το αποχετευτικό των 20,3 περίπου εκατομμύρια ευρώ. Έχει κάνει χρηματοδοτήσεις και εγώ δεσμεύτηκα ότι το έργο θα συνεχίζεται κανονικά και θα χρηματοδοτείται κανονικά. Η ρήπανση στην ευρύτερη περιοχή είναι τεράστια από την έλλειψη αποχετευτικού, με τον Δήμαρχο Νικηφόρου Φωκά μάλιστα να έχει βρεθεί ούκο λίγες φορές ενώπιον του εισαγγελέα. Το έργο δεν προχωρά λόγω έλλειψης κονδυλίων. Την ίδια ώρα όμως, ο Υφυπουργός Οικονομικών υπογραμμίζει την απόλυτη δέσμευση της κυβέρνησης για την συνέχιση του έργου, αλλά και για την απρόσκοπτη χρηματοδότησή του τα επόμενα 3 χρόνια. Όχι, τα χρήματα υπάρχουν και φέτος χρήματα και ό,τι χρειάζεται σε χρηματορροή με την πρόοδο του έργου θα δίδονται. Δεν το ξέρω εγώ. Δεν το ξέρω. Έχουν γίνει πληρωμές 450 περίπου χιλιάδες ευρώ. Ήδη, επειδή λέτε ότι δεν υπάρχουν, ήδη εμείς χωρίς να μας πει κανείς, έχουμε ενταγμένη χρηματοδότηση και για φέτος 500.000 ευρώ. Αν χρειαστούν και άλλα 2 εκατομμύρια για να πληρωθούν φέτος, αν γίνει έργο, αυτά θα πληρωθούν. Εγώ δεν είμαι αρμόδιος να δω αν το έργο γίνεται. Αρμόδιοι είναι οι φορείς που το διαχειρίζονται. Το Υπουργείο Οικονομίας είναι αυτό που πληρώνει.